Καλησπέρα σας. Είμαι η Θεοδοσία, στη Μυγδαλά, Την περίοδο της Χούντας, ποια ήταν η ηλικία σας? 17 χρονών, γεννήθηκα το 1950. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Σχετικά καλή. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Στο Εργάλειο. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Με τα δεδομένα της εποχής, αρκετά καλή. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Με φόβο, τρόμο, γιατί εμείς παιδιά είχαμε αλάνες και παίζαμε και ξαφνικά δεν πηγαίναμε ούτε στις αλάνες, ούτε να παίξουμε μπορούσαμε, γιατί θα περνούσαν κάποια ώρα η αστυνομία και έπρεπε να μαζευτούμε πάρα πολύ νωρίς στο σπίτι. Να μου εξηγήσει ο μπαμπάς μου, ο παππούς μου, γιατί ζούμε όλο αυτό, τι φταίει. Και λέει, παιδί μου, είναι η πολιτική κατάσταση τέτοια στην Ελλάδα, που έπρεπε να γίνει και αυτό. Εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω ακριβώς, κατάλαβα αργότερα, δεν δούλευσα. Και ήμουνα μέσα στην Αθήνα και τα γεγονότα. Αλλαγές στην καθημερινότητά σας. Πώς λειτουργήσε η λύση της δημοκρατίας και ο φόβος στο οικογενειακό σας περιβάλλον? Και ο μπαμπάς μου φοβόταν. Να σκεφτείτε ότι είχε κάτι βιβλία του Λένιν και του Στάλιν, του Μάρξ, και τα κάψαμε όλα, διότι τότε μπαίνανε στα σπίτια και έλεγανε και βλέπανε τα πάντα. Εκεί κατάλαβα πόσο σκληρά και άσχημα ήταν τα πράγματα. Στο φιλικό και στο εργασιακό περιβάλλον? Όπως ένιωθα εγώ, ζούσαν και οι φίλοι μου και οι συγγενείς μου. Τον ίδιο φόβο, τις ίδιες ανησυχίες. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίζετε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικό-κοινωνικό σύστημα της χώρας? Ήμουν πάρα πολύ μικρή, στο να φέρνω πάντα αντίσταση αφού άρχισα να δουλεύω, να καταλαβαίνω πράγματα και να είμαι σε ένα γραφείο που ήταν όλοι δημοκράτες και πάρα πολύ γνωστοί του δημοκρατικού χώρου. Υπάρχει ή υπήρξε κάποιο μέλος της οικογένειας ή φιλικό που βασανίστηκε, εξορίστηκε ή θανατώθηκε για το καθεστώς της Χούντας? Ναι. Γνωστοί μου άνθρωποι, όπως ο Πρόπουλος, ο Μανδυλαράς και ο Μιχάλης ο Βαρδάνης, ο οποίος επέζησε, αλλά επέζησε με πάρα πολλές τραυματικές εμπειρίες και μας διηγεί μετά από όλα αυτά το πώς ήταν το κελί του, το 1x1, τα παραισθησιογόνα που του δίνανε και όλα αυτά. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης τα χρόνια αυτά? Μπορούσατε να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Όχι, δεν μπορούσα. Μπορούσαν κάποιοι οι οποίοι ξέρανε πάρα πολύ καλά και δεν φοβόταν. Αυτοί φοβόταν, δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Όλοι αυτοί όμως που μιλούσανε, υπήρχε και η τιμωρία τους. Έπαιζαν με τη φωτιά, υπήρχε και η τιμωρία τους. Δεν τους βάζαν φυλακή, τους πήγαιναν στο ΕΑΤΕΣΑ, τρώγανε πάρα πολύ ξύλο, ήταν στιγματισμένοι. Αυτό. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Του φόβου, του τρόμου, το γιατί πρέπει να γίνεται όλο αυτό, γιατί πρέπει να βασανίζονται οι άνθρωποι, γιατί θα πρέπει να μην μιλάνε ελεύθερα. Και είναι αυτοί που καταδυναστεύουν τη ζωή και το λόγο του άλλου. Με ποιους τρόπους καταφέρετε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση στα χρόνια της δικτατορίας, προσωπικός και οικογενειακός? Με βοήθησε πάρα πολύ η δουλειά μου. Διότι ήταν άνθρωποι που είχαν λόγο, που ξέρανε πράγματα και από εκεί πήρα πάρα πολλά. Και μπήκα και στο Πολυτεχνείο, είχα πάει και έζησα καταστάσεις, φασαρίες πάρα πολλές μες στην Αθήνα και τη δουλειά μου ήταν Πανεπιστημίου 61. Οπότε σχεδόν κάθε εβδομάδα γινόταν φασαρίες και με το να φεύγουν γλάστες, να μην μπορείς να κυκλοφορήσεις, να τρέχει η αστυνομία, να τρέχει ο κόσμος, να σου πετάνε δακρυγόνα, να μην ξέρεις πού να κρυφτείς και πού να πας και δεν ήξερες αν θα φτάσεις στο σπίτι σου. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στην δικτατορία?
Η πολιτική μου θέση ήταν κατά. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας? Το βίωσα και το τελευταίο βράδυ της Παρασκευής προς Σάββατο, που έγιναν τα επεισόδια, που ήρθαν τα τάγκ, που μπήκαν μέσα στο Πολυτεχνείο, που σκότωσαν παιδιά. Γιατί μέχρι τις 10 το βράδυ ήμουν εκεί να πηγαίνω τσιγάρα στους φοιτητές, νερό και ό,τι θέλανε. Και μετά ήρθα στο σπίτι, άκουγα το σταθμό και ξαφνικά σταμάτησε ο σταθμός. Είχαν μπει πια τα τάγκ. Την επομένη έχω πάει στη δουλειά μου μέρα Σάββατο. Έφυγα χωρίς να ξέρω τι ακριβώς έχει γίνει στην Αθήνα. Ήταν η Αθήνα ερημωμένη, καμένη, τα τάγκ παντού, τα ρέο και τα πολυβόλα. Και επειδή εγώ φοβόμουν, με φέρανε οι άνθρωποι, τα φοιτητικά μου και αυτό είναι αλήθεια, να με φέρουν στο σπίτι μου με τα πόδια, δεν υπήρχε πια τίποτα. Ποια συναισθήματα ήταν τα κυρίαρχα όταν έπεσε η δικτατορία? Άρχισα να σκέπτομαι θετικά, αλλά δεν μπορούσα και με όλο αυτό το χαμό που είχε γίνει και όλα αυτά τα νέα τα παιδιά και αυτά που ήταν στο Πολυτεχνείο και εκτός Πολυτεχνείου, διότι πολλά παιδιά ερχόντουσαν στη δουλειά μου, να τα βοηθήσουμε να κρυφτούν. Επέστρεψαν δικοί σας γνωστοί άνθρωποι από την εξορία? Ναι. Αλλά πολύ βασανισμένοι όμως και αυτά που λέγανε νόμιζες ότι ήταν παιδί μου αποκύματα της φαντασίας τους, ότι ήταν ένα κακό όνειρο, ότι δεν μπορούσαν να είχαν γίνει, δεν μπορούσαν να φανταστείς ότι έτσι παιδεύαν τους ανθρώπους. Περιγράψτε γεγονότα και στιγμές που έμειναν εξίδηλα στη μνήμη σας. Εκείνη την Παρασκευή που είχα πάει και εγώ στο Πολυτεχνείο, που ήρθαν και μας λέγανε φύγετε, θα κατέβουν τα τάξη και ξέρω εγώ, και λέω γιατί να έρθουμε, τι θα μας κάνουν. Και μου λέει ένας σκόντο, το βλέπεις, μου λέει αυτό, θα σας πάω στο ξύλο. Και τρομάζω και μου λέει, άντε φύγε τώρα γιατί χάρη σου κάνω. Χάρη που λέει, μου κάνεις εσύ εμένα, ναι. Και σηκώθηκα και έφυγε και καταλάβαινα ότι δεν με έπαιρνε να αντιδράσω άλλο. Περιγράψτε γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή σας σε σχέση με την περίοδο της Χούντας. Άλλαξε κάτι στη ζωή σας? Άλλαξε η ψυχολογία μου. Ήταν όλα αυτά τα χρόνια που με βασάνιζε το γιατί, πώς θα βγαίνουμε έξω, πού θα πάει η ζωή μας, διότι ήμασταν νέα παιδιά και οπωσδήποτε λέγαμε τι περιμένουμε από όλο αυτό, τι θα γίνει, πού θα φτάσει και βέβαια άλλαξαν πολλά πράγματα. Συμπεράσματα. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα στη δικτατορία? Υπήρχε τότε μια πολιτική ανασφάλεια, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν αυτός ο τρόπος που θα έπρεπε η πολιτική ανασφάλεια και ότι γινόταν να φύγει η πολιτική με έναν τρόπο έτσι, να έρθει μια χούντα και να καταδυναστεύσει το λαό και να γίνει ό,τι έγινε. Να φύγουν οικογένειες, παιδιά. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτήν την περίοδο? Το φοιτητικό κίνημα. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την περίοδο? Να σεβόμαστε τη δημοκρατία, να έχουμε αξίες, γιατί και αυτή η κρίση παρένθεση που περνάμε τώρα δεν ήταν μόνο οικονομική, ήταν και κρίση αξιών. Αυτό. Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία? Ενωμένη και όχι διχασμένη. Ο καθένας το δικό του για τους δικούς τους λόγους, για τα δικά του συμφέροντα. Ένα κράτος πάει μπροστά όταν είναι μια οικογένεια, όλοι όταν είναι μια γροθιά. Όταν δεν είναι μια γροθιά, είτε οικογένεια, είτε κράτος, είτε οτιδήποτε, δεν πάει μπροστά και ξανά και δικτατορία υπάρχουν και κρίσεις υπάρχουν και απ' όλα υπάρχουν. Και βλέπουμε και τι γίνεται στην Ευρώπη. Ποιοι είναι, κατά τη γνώμη σας, οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών? Οι πόλεμοι που γίνονται για δικά τους συμφέροντα και που φέρουν βία, φέρουν, πώς το λένε τώρα, να πω τώρα αυτό που σου έλεγα, που Μετανάστευση. η μετανάστευση, που δικαίως οι άνθρωποι, εφόσον είναι πρόσφυγες της πατρίδας, κάπου πρέπει να πάνε.
που δικαίως αφού πεινάνε, αφού βλέπουν ότι ο Θεός δεν είναι για όλους το ίδιο και βέβαια θα αγανακτήσουν και βέβαια θα γίνονται κλίματα και βέβαια θα γίνονται πολλά άσχημα πράγματα. Αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.